Εδώ είμαστε λοιπόν, επιστρέψαμε για το δεύτερο μέρος της εκπομπής. Θα συζητήσουμε για επαγγελματικό προσανατολισμό, παρέμματα, φροντιστήρια που καμισάς και για τη σχετική μερίδα την οποία διοργανώνουν για αύριο. Η αλήθεια είναι ότι και την Δευτέρα τα λέγαμε. Τώρα θα γίνουμε όμως πιο αναλυτικοί, γιατί έχουμε να πούμε έτσι πιο συγκεκριμένα πράγματα και φυσικά θα πούμε και για την αυριανή ημέρα. Κρατήστε και την ημερομηνία. Έχουμε πει Σάββατο 6 Απριλίου, 5:30 το απόγευμα στο ξενοδοχείο Ατλαντής. Δεν θα τα λέω όμως μόνη μου, να καλησπερίσω τους εκλεκτούς καλεσμένους. Μαζί μας είναι ο κύριος Μανώλης Μαυράκης, φιλόλογος και διευθυντής του φροντιστηρίου από Καμισάς Ηρακλείου. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα σας, κυρία Σφαγιανάκη. Και στην παρέα μας έχει προσταθεί και ο κύριος Νίκος Παυλάκος, εκπαιδευτικός, σύμβουλος επαγγελματικού προσανατολισμού από την εταιρεία Orientum. Καλησπέρα σας. Κύριε Μαυράκη, όλα έτοιμα λοιπόν για την αυριανή ημερίδα, μια ημερίδα η οποία έχει βέβαια επίκεντρο τον σχολικό προσανατολισμό, τον επαγγελματικό προσανατολισμό μάλλον, για να το πω καλά. Και μια μακρά ιστορία. Και μακρά ιστορία, ναι. Μακρά ιστορία, 17 χρόνια πια. Είναι μια σπουδαία εκδήλωση, είναι ένα δείγμα εξωστρέφειας του φροντιστήριου που καμισάς, μια προσφορά θα την έλεγα. Είμαστε χαρούμενοι, είμαστε περήφανοι. Ο κόσμος μας ακολουθεί, μας παρακολουθεί. Θέλουμε να καλύψουμε ένα κενό που έχει να κάνει με την ενημέρωση σε σχέση με τον επαγγελματικό προσανατολισμό, κυρίως σε σχέση με τα τμήματα της τριτοβάθμιας εκπαίδευσης. Mm-hmm. Και εμείς εδώ, από αυτό εδώ το πλατό, κάθε Δευτέρα κάνουμε μια προσπάθεια να ενημερώσουμε σχετικά το τηλεοπτικό κενό. Έχουμε τη βοήθεια των ανθρώπων της Orientum όλα αυτά τα χρόνια και τους ευχαριστώ με αυτή την ευκαιρία άλλη μια φορά. Αυτή λοιπόν η ημερίδα, με την ευθύνη του κύριου Παυλάκου που έχω δίπλα μου, θα έχει να κάνει κυρίως με αυτό, δηλαδή παρουσίαση τμήματων τριτοβάθμιας εκπαίδευσης, επιλογές έξυπνες, αλλά με ένα πολύ σημαντικό αστερίσκο θα λέγα εγώ, γιατί φέτος είναι μια, θα έλεγα, ιδιαίτερη χρονιά, καθώς αναμένουμε και μάλιστα τις προσεχείς μέρες το τοπίο να αλλάξει και να αλλάξει καθ' ολοκληρία, ανάρδυν θα έλεγα. Έχουμε δύο πολύ πολύ σημαντικά καινούργια πράγματα. Το ένα είναι ότι περιμένουμε δυστυχώς ακόμα να έχουμε την εικόνα του μηχανογραφικού. Mm-hmm. Και αυτό πρακτικά το έχουμε πει και άλλη φορά από αυτό το στούντιο, ότι είμαστε 2 μήνες πριν τις πανελλαδικές εξετάσεις και τα παιδιά της τρίτης λυκείου δεν έχουν δει το μηχανογραφικό που τους αφορά. Δεν ξέρουν ποια είναι η εικόνα, τι ακριβώς θα δηλώσουν. Δεν γνωρίζουν. Γιατί συνεχίζονται όλες εκείνες τις συγχωνεύσεις και όλες αυτές τις τροποποιήσεις στο χάρτη της τριτοβάθμιας εκπαίδευσης. Αυτό είναι ένα. Θα προσπαθήσουμε να το απαντήσουμε την αυριανή ημέρα. Και το άλλο πολύ σοβαρό είναι ότι δεν έχει ανακοινωθεί, ψηφιστεί, μάλλον να το πω σωστά, το νέο σύστημα εισαγωγής στην τριτοβάθμια εκπαίδευση. Και μιλάμε για παιδιά που είναι β' λυκείου και έχουν ξεκινήσει μια προετοιμασία και έχουν οργανώσει όλη αυτή τη διαδρομή χωρίς να γνωρίζουν ακόμα επίσημα τι θα συμβεί, ποιος ήταν ο τρόπος να εισαχθούν στην τριτοβάθμια εκπαίδευση. Ελπίζουμε η επόμενη εβδομάδα, και πριν από λίγο διαβάσαμε ότι το Υπουργείο ετοιμάζεται να έρθει για ψήφιση το πολυνομοσχέδιο, ελπίζουμε ότι αυτό το οποίο θα ξεκαθαρίσει, έχουμε τις απαντήσεις ή τουλάχιστον είμαστε ασφαλείς να πούμε σημαντικά πράγματα στην αυριανή ημερίδα. Αλλά νομίζω ότι ο καθήλυνα αρμόδιος είναι δίπλα μου, ο κύριος Παυλάκος, αν μας τα πει καλύτερα. Κύριε Παυλάκο, όπως τόνισε και ο κύριος Μαυράκης, είναι τελείως αβέβαιο το περιβάλλον να χαρτογράφεται τα νερά για τους μαθητές. Σε πολύ μικρό χρονικό διάστημα θα κληθούν να αποφασίσουν και να δουν και σε ό,τι έχει να κάνει με την εισαγωγή και φυσικά στην τριτοβάθμια εκπαίδευση και φυσικά να κοιτάξουν μακροπρόθεσμα τι θέλουν να κάνουν ως καριέρα, ως πορεία επαγγελματική. Να τα πάρουμε ένα-ένα. Καταρχάς, ας ξεκινήσουμε από το πιο άμεσο. Αυτό που περιμένουμε να δούμε είναι η ανακοίνωση του μηχανογραφικού δελτίου, το οποίο θα έχει μια τεράστια διαφορά από το προηγούμενο, το περσινό. Φέτος είναι η χρονιά των συγχωνεύσεων. Είναι αυτό το οποίο, όπως θα δούμε και στη συνέχεια με το Πάμε Πανεπιστήμιο, το οποίο συγγράφουμε κάθε χρόνο, η χρονιά φέτος μας έχει δυσκολέψει εντός εισαγωγικών πάρα πολύ, γιατί υπάρχουν πάρα πολλές συγχωνεύσεις πανεπιστημίων με ΤΕΗ. Το πλάνο της κυβέρνησης είναι μέχρι το τέλος του 2019 να μην υπάρχουν ΤΕΗ, να έχουν συγχωνευτεί όλα με τα πανεπιστήμια. Ήδη έχουν γίνει 3 μεγάλες συγχωνεύσεις, έχουν ψηφιστεί. Υπάρχουν άλλες 3 ή 4 οι οποίες είναι έτοιμες προς ψήφιση και θεωρητικά, από ό,τι διαβάσαμε και σε ανακοινώσεις του Υπουργείου, μέχρι τον Ιούνιο θα έχουν προχωρήσει κάποιες από αυτές. Άρα περιμένουμε να δούμε τι θα γίνει. Αυτό αλλάζει σημαντικά όλη τη διαδικασία των
τη συμπλήρωση του μηχανογραφικού δελτίου. Mm-hmm. Καταρχάς, επηρεάζει πάρα πολύ το κομμάτι των μεταγραφών, το οποίο αποτελεί ένα πολύ σημαντικό σημείο που θα αναλύσουμε και αύριο στην εκδήλωση, όσον αφορά τα παιδιά τα οποία προσπαθούν να μείνουν στον τόπο διαμονής τους ή να πάρουν μεταγραφή σε ένα μέρος που σπουδάζει κάποιος αδερφός ή έχουν κάποιο άλλο σπίτι. Γιατί πέρυσι, ας πούμε, δημιουργήθηκε ένα μεγάλο θέμα με το Πανεπιστήμιο Δυτικής Αττικής που δεν υπήρχαν ΤΕΙ στην Αθήνα για να μπορέσει κάποιος να πάρει μεταγραφή, που δημιούργησε μια πολύ μεγάλη αναστάτωση. Το κακό σε όλη αυτή την ιστορία είναι, όπως είπε ο κύριος Μαυράκης πριν, ότι είμαστε δύο μήνες πριν τις πανελλαδικές και δεν γνωρίζουμε συγκεκριμένα πράγματα τα οποία θα συμβούν. Αυτή τη στιγμή υπάρχουν 15 καινούργια τμήματα τα οποία έχουν ιδρυθεί, τα οποία δεν γνωρίζουμε τα προγράμματα σπουδών τους. Θα βρίσκονται στο μηχανογραφικό δελτίο του 2019, αλλά δεν γνωρίζουμε ακριβώς με τι θα ασχολούνται. Είναι στα πανεπιστήμια τα οποία προήλθαν μετά την συγχώνευση με κάποια ΤΕΙ. Ναι. Υπάρχουν τμήματα τα οποία αλλάζουν προγράμματα σπουδών, τα οποία επίσης δεν ξέρουμε ακριβώς τι θα γίνει. Και υπάρχουν τμήματα τα οποία από ΤΕΙ έγιναν πανεπιστήμια, που σίγουρα αλλάζει το πρόγραμμα σπουδών τους, και μια βασική έτσι αλλαγή που θα έχει μεγάλη επίπτωση στο τι θα γίνεται στους φοιτητές είναι ότι πλέον τα ΤΕΙ είχαν υποχρεωτική πρακτική άσκηση και υποχρεωτικά εργαστήρια. Όταν μετατρέπονται σε πανεπιστήμια, αυτό δεν ισχύει πλέον. Οπότε εξαρτάται από τα προγράμματα σπουδών πόσο πρακτικό θα είναι ένα τμήμα. Και αυτό είναι και μια μεγάλη συζήτηση γενικότερα στον χώρο της τριτοβάθμιας εκπαίδευσης, το πόσο αλλάζει ο χάρτης σε σχέση με την πρακτικότητα, αν θέλετε, των σπουδών σε κάποια εκπαιδευτικά ιδρύματα. Βέβαια, και να μην μένουμε μόνο στον τίτλο, αλλά και στο πρόγραμμα σπουδών. Ακριβώς. Και μάλιστα, επειδή πάρα πολλά χρόνια τώρα που ασχολούμαστε με το κομμάτι του επαγγελματικού προσανατολισμού, ένα μόνιμο άγχος των γονιών και των φοιτητών, των μαθητών και υποψήφιων φοιτητών, ήταν αν αξίζει να πάει ένα παιδί να σπουδάσει σε ένα ΤΕΙ, ή οι γονείς έλεγαν πάντα αξίζει να στείλω το παιδί μου σε ένα ΤΕΙ. Ένα από τα πράγματα που τονίζουμε αύριο στην εκδήλωση είναι ότι δεν έχει να κάνει καθόλου με τις βάσεις των σχολών, με το αν είναι ΤΕΙ ή πανεπιστήμιο ένα τμήμα, αν είναι πολυτεχνείο ή πανεπιστημιακό τμήμα. Έχει να κάνει με το συγκεκριμένο πρόγραμμα σπουδών και πολύ περισσότερο έχει να κάνει με το γιατί ο συγκεκριμένος μαθητής επέλεξε το συγκεκριμένο τμήμα. Θα με ακούσετε αύριο να λέω συχνά ότι δεν υπάρχουν καλές ή κακές σχολές. Υπάρχουν σχολές κατάλληλες ή μη κατάλληλες για το κάθε παιδί ξεχωριστά. Mm-hmm. Για το λόγο αυτό, υπάρχουν τμήματα που μπορεί να έχουν 6-7.000 μόρια, και από εκεί να δείτε στη συνέχεια ανθρώπους οι οποίοι κάνουν πανεπιστημιακή καριέρα σε πανεπιστήμια του εξωτερικού, είναι καθηγητές και αναγνωρισμένοι και στην έρευνα. Και θα τα δούμε αύριο αναλυτικότερα. Και να φύγουν και ενδεχομένως και οι γονείς από την αντίληψη, κάτι ακριβώς που νομίζω το συναντάτε και εσείς καθημερινά και ο κύριος Μαυράκης, το ότι το πανεπιστήμιο είναι επιτυχία. Το ΤΕΙ είναι ενδεχομένως μια αποτυχία του παιδιού μου, δεν τα κατάφερε καλά. Ισχύει πάρα πολύ έντονα αυτό. Θα αναφέρω αύριο και ένα παράδειγμα από την περιοχή σας εδώ πέρα, από τις Μοίρες Ηρακλείου, μια μαθήτρια η οποία είχαμε πριν αρκετά χρόνια, η οποία μπήκε με 19.000 μόρια περίπου πρώτη στο ΤΕΙ εργοθεραπείας, που ήταν μια τεράστια επιτυχία, και όχι μόνο επειδή έγραψε 19.000 μόρια, που της αξίζουν συγχαρητήρια γιατί κατάφερε αυτό, αλλά κυρίως γιατί και η οικογένειά της την υποστήριξε και η ίδια αποφάσισε να ακολουθήσει το όνειρό της. Και όχι αυτό που όλοι της έλεγαν, ότι είναι τραγικό λάθος αν δεν πας στην ιατρική και θα χάσεις κάτι που θα αλλάξει η ζωή σου κτλ. Κτλ. Είναι βαθιά μας πεποίθηση και προσπαθούμε να το εξηγούμε και στους γονείς και στους μαθητές. Και η αλήθεια είναι ότι νομίζω το καταλαβαίνουν αρκετά εύκολα, ότι αν ένα παιδί επιλέξει αυτό που κάνει την καρδιά του να χτυπάει δυνατότερα, έχει τις πολύ πολύ περισσότερες πιθανότητες να βγει στην αγορά εργασίας. Mm-hmm. Και να βγει γρήγορα και να πετύχει αυτό που θέλει. Και πάνω σε όλο αυτό βασίζουμε και αυτό που ονομάζουμε εναλλακτικές καριέρες, το οποίο θα το αναλύσουμε αύριο αρκετά για πάρα πολλά τμήματα, από όλα τα επιστημονικά πεδία, όπου στην ουσία εκεί αυτό που εξηγούμε και στους μαθητές και στους γονείς είναι ότι το πρώτο πτυχίο αποτελεί τη βάση για μια πυραμίδα, για μια διαδικασία εξέλιξης, που ένα παιδί επιλέγοντας κάτι στα 17 του, στα 30 του θα βρεθεί σε έναν τομέα της αγοράς εργασίας που δεν μπορεί να το γνωρίζει. Άρα, στα 17. Τις προοπτικές. Ακριβώς. Λοιπόν, τις εναλλακτικές. Το πρώτο βήμα, το δεύτερο βήμα, το πού μπορεί κάνουμε να καταλήξει ένα παιδί. Κάνουμε μεγάλη προσπάθεια από αυτήν εδώ την εκπομπή με τη βοήθεια των ανθρώπων της Οριάντου, φυσικά το κάνουμε. Βλέπουμε και τα παραδείγματα. Και προσπαθούμε κάθε φορά να πούμε, γιατί πραγματικά αυτό είναι το πρώτο που έχουμε να αντιμετωπίσουμε. Παλιές νοοτροπίες, παλιές αντιλήψεις. Και κυρίως μας δυσκολεύει. Αυτό είναι που μας δυσκολεύει. Ο γονέας που έχει τις πεποιθήσεις του, που θέλει να περάσει μηνύματα, αλλά που πάντα δεν είναι σε θέση να γνωρίζει τα πράγματα και επιμένει με έναν τρόπο που καμιά φορά αδικεί ή δυσκολεύει τα παιδιά. Mm-hmm. Και δεν θέλουμε πολύ απλά να συμβούν δυσάρεστες ιστορίες. Mm-hmm. Ένας φοιτητής πολύ νωρίς να πάρει τη βαλίτσα του και να φύγει, γιατί σπουδάζει κάτι το οποίο δεν έχει καμία σχέση με αυτό που σκέφτηκε ή με αυτό που ονειρεύτηκε. Αυτές είναι ιστορίες οι οποίες δεν πρέπει να συμβαίνουν ουσιαστικά, αλλά πρέπει με κριτήριο την προσωπικότητα να επιλέγονται πράγματα που είναι συμβατά με την προσωπικότητα, και γι' αυτό κουβεντιάζουμε και για τα τεστ επαγγελματικού προσανατολισμού. Έχουμε δώσει και έχουμε υποψιάσει το ακροατήριο εδώ το κοινό με τη βοήθεια των ανθρώπων της Orientum για ακριβώς αυτή την υπόθεση.
ότι ο τρόπος, η συλλογιστική, ο τρόπος που σκεφτόμαστε γύρω από αυτό που λέμε αποκατάσταση, σπουδές, πρέπει να είναι λίγο διαφορετικός. Έτσι, να δούμε το εναλλακτικό, αυτό που λέτε, εναλλακτικές καριέρες, προοπτικές που ανοίγονται, ορίζοντας που μπορεί να ανοίξει λοιπόν σε κάθε παιδί, πριν πάρει τη βαλίτσα του, όπως είπατε, κύριε Μαυράκη, και φύγει από το τμήμα το οποίο θα έχει περάσει με πολύ κόπο, με πολύ διάβασμα, αλλά θα είναι λάθος επιλογή. Όλα αυτά, κύριε Σαφιανάκη, έχουν να κάνουν με την ενημέρωση. Και η ενημέρωση, συνηθίζω να λέω ότι είναι, τουλάχιστον για τα παιδιά, είναι μηδενική. Ξεκινάμε προσπαθώντας να δώσουμε τις πληροφορίες. Και όλες αυτές οι δραστηριότητες, όλες αυτές οι εκδηλώσεις έχουν αυτό το στόχο. Δεν μπορούμε να κουβεντιάζουμε αν δεν δώσουμε στοιχεία, πληροφόρηση. Πάνω σε αυτή την πληροφορία χτίζουμε, πάνω σε αυτή την πληροφορία προσπαθούμε να αλλάξουμε και τις απόψεις. Και πάνω σε αυτό το κομμάτι της πληροφορίας λοιπόν και της σωστής πληροφόρησης είναι και το βιβλίο «Πάμε Πανεπιστήμιο», το οποίο το έχουμε δείξει και εδώ, και να πω, και θα μου αφήσετε έτσι πριν ξεκινήσω, επειδή έχω δεχτεί πολλές φορές ερωτήσεις από τον κόσμο για αυτό το βιβλίο, γιατί το βλέπω ότι είναι πολύ σύλλογο, το βλέπω ότι είναι ενδιαφέρον, έχει παιδιά ενδεχομένως στην πρώτη, δευτέρα, τρίτη ηλικίου, πολύ περισσότερο και στην τρίτη ηλικίου τώρα. 28-13-98.000 είναι το τηλεφωνικό μας κέντρο. Οι δύο πρώτοι που θα καλέσετε θα κερδίσετε από ένα βιβλίο λοιπόν, «Πάμε Πανεπιστήμιο 2019. Είναι αυτό ακριβώς που βλέπετε τώρα. Οι δύο πρώτοι θα το παραλάβετε βέβαια από τον χώρο της εκδήλωσης αύριο, από το ξενοδοχείο Ατλαντής στις 5.30, οπότε και ξεκινάει και η σχετική ημερίδα. Θέλω, κύριε Παυλάκο, να μας πείτε δύο λόγια για αυτό το βιβλίο. Θα σας πω κάτι που έτσι σπάνια το συζητάω σε εκπομπές και το αναλύουμε. Το πρώτη φορά που γράψαμε το βιβλίο ήταν το 2006, είναι η 14η έκδοση. Ο λόγος που το γράψαμε αυτό το βιβλίο είναι γιατί όταν είχαμε ξεκινήσει την Orientum, το πρώτο πράγμα που κάναμε είναι ότι κάναμε ατομικές συναντήσεις με μαθητές και γονείς για να βοηθήσουμε τα παιδιά να κάνουν τις επιλογές. Βρίσκαμε λοιπόν τι ενδιαφέρει ένα παιδί και η συζήτηση φυσικά προχωρούσε. Πολύ ωραία. Ποιες σχολές λοιπόν υπάρχουν που ταιριάζουν σε αυτό που θέλω να κάνω. Τότε, επειδή και εμείς ήμασταν λίγο πιο νέοι και είχαμε έτσι, ήμασταν πρόσφατοι απόφοιτοι σχολών και είχαμε πολύ κοντά την επιλογή των σπουδών, δεν μπορούσαμε να απαντήσουμε σε ένα παιδί. Δεν υπήρχε κάπου καταγεγραμμένα αναλυτικά το τι κάνουν οι σχολές, τι μαθήματα προσφέρουν, τι μεταπτυχιακά προσφέρουν και το σημαντικότερο, το οποίο δεν ασχολούνταν τότε κανένας, φανταστείτε, μιλάμε για το 2006, τι σύνδεση υπάρχει από μία σχολή με την αγορά εργασίας, πού μπορεί να σε οδηγήσει, τι μπορείς να βγεις μετά. Θυμάμαι χαρακτηριστικά όταν γράφαμε τα οικονομικά τμήματα, προσπαθούσαμε να βρούμε από το Οικονομικό Επιμελητήριο Ελλάδας μία λίστα ποια τμήματα εγγράφονται στο Οικονομικό Επιμελητήριο Ελλάδας. Το εντυπωσιακό ήταν ότι όταν μιλούσαμε τότε με μία υπεύθυνη κυρία, η οποία μας είχε βοηθήσει πάρα πολύ σε αυτή τη διαδικασία, μας απάντησε πολύ απλά ότι η διαδικασία που ακολουθούσαν μέχρι τότε ήταν ότι όταν τελείωνε ένας φοιτητής, έπαιρνε το πτυχίο στα χέρια του, κατέθετε το πτυχίο του στο Οικονομικό Επιμελητήριο και αποφαινόταν το επιμελητήριο αν παίρνει την άδεια ασκήσεως ή όχι. Άρα, αν κάποιος δεν την έπαιρνε, απλά είχε χάσει 4 χρόνια από τη ζωή του. Και δεν γινόταν οικονομολόγος. Και ξέρετε, νομίζω ότι έχουμε περάσει και από την περίοδο, τα δικά μου χρόνια πίσω τουλάχιστον, που οι δευτεροετής, τριτοετής φοιτητές ενημέρωναν για το πρόγραμμα σπουδών του κάθε τμήματος τον πρωτοετή, ο οποίος αφού είχε περάσει στο τμήμα, τότε μάθαινε για το πρόγραμμα σπουδών, το οποίο θα ερχόταν να αντιμέτωπο. Μία από τις φράσεις που χρησιμοποιώ συνήθως και λέω στα παιδιά είναι ότι όταν πας να κάνεις μηχανογραφικό δελτίο, οι σχολές δεν πρέπει να είναι Kinder έκπληξη ή το σοκολατάκι. Πάμε να δούμε τι θα μας βγει το Σεπτέμβρη. Γιατί δυστυχώς το ελληνικό εκπαιδευτικό σύστημα δεν σου δίνει τη δυνατότητα αλλαγής. Αν περάσεις σε μια σχολή και δεν σου αρέσει, ή πρέπει να μείνεις 4 χρόνια να την τελειώσεις και μετά να δώσεις κατατακτήριες ή με ένα μεταπτυχιακό να αλλάξεις αντικείμενο, ή να δώσεις δεύτερη χρονιά πανελλαδικές ή το 10%. Είναι αρκετά δεσμευτικές οι επιλογές οι οποίες κάνουμε σε αυτή την ηλικία. Άρα εδώ θέλει τρομερή προσοχή από τα παιδιά και από τους γονείς το γιατί διαλέγουν μια σχολή. Και ξαναλέω, όχι επάγγελμα, σχολή. Είναι σημαντικό να καταλάβουν και οι γονείς και οι μαθητές ότι στα 17 δεν διαλέγουμε επάγγελμα, διαλέγουμε σχολές. Το τι δουλειά θα κάνουμε στα 30 είναι κάτι τελείως διαφορετικό. Εμένα το πρώτο μου πτυχίο είναι παιδαγωγικό δημοτικής εκπαίδευσης. Έχω τελειώσει δάσκαλος. Ξεκίνησα, τελείωσα το 2000. Όταν τελείωσα, δεν διοριζόταν κανένας δάσκαλος, γιατί τότε ήταν λίγο δύσκολα τα πράγματα. Το 2002 όμως, με τα ολοήμερα σχολεία, δεν υπήρχε αδιόριστος δάσκαλος στην Ελλάδα. Η μητέρα μου ακόμα δεν έχει καταλάβει γιατί δεν έγινα δάσκαλος και δεν διορίστηκα στο δημόσιο. Όμως οι εναλλακτικές που έχει το παιδαγωγικό είναι τόσες πολλές που κανείς δεν μπορεί να το φανταστεί. Γιατί όλοι πιστεύουν ότι ή θα γίνεις δάσκαλος, ή όπως τώρα οι δάσκαλοι έχουν δύσκολη απορρόφηση, άρα δεν αξίζει το παιδαγωγικό. Είναι μια διαδικασία που επιμένουμε πάρα πολύ, γιατί πάρα πολλές σχολές και σε καλό επίπεδο μορίων, εννοώ, όχι υψηλόβαθμες σχολές μόνο, αλλά και πολλές σχολές με χαμηλά μόρια, έχουν τρομερά πολλές εναλλακτικές στην αγορά εργασίας, ειδικά με την ανάπτυξη τεχνολογίας που συμβαίνει τα τελευταία χρόνια. Και επειδή μιλάτε και για την αγορά εργασίας, θα βρίσκονται και επαγγελματίες, κύριε Μαυράκη, στον χώρο αύριο, όπου ουσιαστικά θα λύσουν και απορίες των παιδιών. Θα το πούμε αυτό, γιατί
Καταρχήν είναι πολύ γοητευτικό. Εκεί έχουμε καλέσει πάνω από 30 ειδικότητες επαγγελματιών. Και να πω ότι βλέπουμε και σχετικά πλάνα από την περσινή χρονιά, από την περσινή εκδήλωση και το ενδιαφέρον των μαθητών που καθόντουσαν στα στρογγυλά τραπέζια μαζί με τους επαγγελματίες, ναι, λύνοντας έτσι απορίες. Μέσα σε αυτή, ναι, την εκδήλωση, λοιπόν, έχουν τη δυνατότητα μαθητές να επιλέξουν επαγγελματίες με τους οποίους να καθίσουν στο τραπέζι και να ρωτήσουν πράγματα για τη δουλειά τους. Είναι πολύ ενδιαφέρον. Συνήθως είμαστε εκεί κοντά για να ακούμε και εκεί πραγματικά ακούς τις αληθινές τους απορίες και τις αγωνίες τους που είναι πολύ πρακτικές. Συνήθως ερωτήσεις έχουν να κάνουν με την καθημερινότητά τους, πώς είναι οι συνθήκες, τι χρήματα παίρνουν, αν είναι δύσκολη αποκατάσταση. Δηλαδή αυτά που είναι αληθινά ζητούμενα για εκείνους. Προσπαθούν να σκεφτούν και να ονειρευτούν λίγο πώς θα είναι η ζωή τους μετά από μερικά χρόνια. Είναι ένα πάρα πολύ ενδιαφέρον κομμάτι και πάντα με χαρά άνθρωποι που είναι σπουδαίοι της πόλης μας, επαγγελματίες, είναι στον χώρο για να εξυπηρετήσουν αυτή την ανάγκη. Mm-hmm. Εγώ θα ήθελα να πω επίσης ότι η πρόκληση και η πρόσκληση είναι και για τους γονείς. Δεν είναι η μερίδα επαγγελματικού προσανατολισμού μόνο για τους μαθητές και επιμένω λίγο παραπάνω διότι γνωρίζω πάρα πολύ καλά την αγωνία των οικογενειών, την αγωνία των μαμάδων. Γνωρίζω πάρα πολύ καλά ότι βαθιά μέσα τους θέλουν, αν μη τι άλλο, να βοηθήσουν τα παιδιά τους, αλλά θα το ξαναπώ, η άποψή τους πρέπει να πατάει στην πληροφόρηση. Αυτό όλο το πράγμα που έχει να κάνει με παλιές πεπιθήσεις είναι ανάγκη να ανατραπεί και είναι μια πολύ ωραία ευκαιρία να έρθουν και να ακούσουν ανθρώπους που αυτή είναι η δουλειά τους, που γνωρίζουν τι σημαίνει προσανατολισμός, που γνωρίζουν δεδομένα για τις σπουδές και που ξέρουν πάρα πολύ καλά πώς αυτά συνδέονται με την αγορά εργασίας. Θα είμαστε όλοι εκεί αύριο το απόγευμα, 5.30 ώρα στο Ατλαντής. Θα τους περιμένουμε. 5.30 ώρα στο Ατλαντής, λοιπόν, αύριο το απόγευμα. Ακούσατε γονείς, ακούσατε και μαθητές και ενδυνάμει, λοιπόν, φοιτητές. Πηγαίνετε να λύσετε τις απορίες σας και να συζητήσετε όλα αυτά τα οποία σας προβληματίζουν με ειδικούς, με ανθρώπους που ξέρουν, με ανθρώπους που μπορούν να μας ανοίξουν τους ορίζοντες και να κάνουμε σωστές επιλογές. Επιλογές οι οποίες κρίνουν την πορεία της ζωής μας. Κακά τα ψέματα. Σας ευχαριστώ θερμά που ήσασταν μαζί μας. Εμείς ευχαριστούμε. Εμείς ευχαριστούμε πολύ για τη φιλοξενία. Να είστε καλά. Πάμε σε διαφημίσεις και επιστρέφουμε σε λίγο.